Κυρίως ο σκοπός του podcast είναι να γνωρίσει ο άλλος τις ιστορίες. Δηλαδή να δει ότι είναι πολύ πιο σύνθετες. Και νομίζω επίσης ότι έχει και μια μεγαλύτερη δύναμη το να πεις ιστορίες και να τις ακούς από τους ίδιους, από το να γράψω εγώ κάτι στο χαρτί. Είμαι ο Σταύρος Μαλιχούδης και είμαι δημοσιογράφος. Εγώ ασχολήθηκα με τη δημοσιογραφία λίγο τυχαία. Δηλαδή δεν το είχα σκοπό εξ αρχής να σπουδάσω αυτό το πράγμα. Βγήκε στην πορεία πολύ μετά κιόλας, όχι στο πανεπιστήμιο, γιατί τότε βαριόμουν να ασχοληθώ. Και τα πρώτα βήματα, νομίζω για κάθε δημοσιογράφο, είναι δύσκολα με την έννοια ότι πρέπει να ψάξεις για να βρεις απλήρωτες πρακτικές, αν είσαι τυχερός και αν έχεις κάποιες γνωριμίες. Εγώ έκανα μία πρακτική μέσω του πανεπιστημίου, έκανα μία δεύτερη πρακτική, που ήταν αρκετά ενδιαφέρουσα εμπειρία. Αυτό που θυμάμαι από την πρώτη πρακτική μου ήταν ότι είχε αυτό που τώρα λέμε λάτζα, δηλαδή ήταν ροή ειδήσεων, είχε πολύ τέτοια δουλειά. Και εγώ που ήμουν και πιτσιρικάς τότε και έβγαινα πολύ, είχα μεγάλο θέμα να τηρήσω τα ωράρια. Δηλαδή αργούσα πάντα στη βάρδια. Και μετά στη δεύτερη πρακτική που βρήκα, ψάχνοντας πάρα πολύ και βάζοντας γνωστούς, και αφού με βοήθησε μια συνάδελφος που ήταν σε ένα δημοτικό ραδιόφωνο, εκεί ήταν το απόλυτο χάος. Οργανωτικά, δηλαδή βγάζαμε δελτίο στις 2 η ώρα και 2 παρά 5 τρέχαμε να τυπώσουμε το script, και μου έχει μείνει, ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία, μου έχει μείνει το χάος και το ότι είχα καταφέρει μετά από πολύ κόπο να παίρνω 15 ευρώ το μήνα για την κάρτα μου, για το πάσο. Νομίζω ότι τα θέματα που έχουν περισσότερο ενδιαφέρον και που δεν τα περίμενες κιόλας είναι όταν είσαι ψιλονέος στη δουλειά, δεν έχεις τις επαφές, δεν έχεις τις πηγές, δεν έχεις γνωριμίες και ανακαλύπτεις κάτι τελείως μόνος σου. Νομίζω ότι αυτό το συναίσθημα είναι τελείως διαφορετικό από ό,τι και αν κάνεις μετά, όπου θα έρθει κάποιος και θα σου δώσει μια πληροφορία, μια πηγή θα σου δώσει κάτι. Είναι τελείως διαφορετικό. Το μεγάλο εμπόδιο νομίζω ότι είναι καθαρά το βιοποριστικό, ότι για να φτάσεις να κάνεις θέματα που θες και που έχουν σημασία και που έχουν και για την κοινωνία κάποια σημασία, είτε θα δουλεύεις κάπου και θα αναγκαστείς να το κάνεις παράλληλα, επειδή υπάρχει δική σου ορμή μέσα σου και θες να το κάνεις. Ο τίτλος της σειράς podcast που δουλέψαμε με την υποστήριξη του IMED είναι The Revolving Door, η περιστρεφόμενη πόρτα. Η ιστορία του έχει να κάνει με το ότι αυτή είναι η φράση που χρησιμοποιούν πάρα πολλοί άνθρωποι στο πεδίο για να περιγράψουν την πραγματικότητα των ασυνόδευτων ανηλίκων. Δηλαδή είναι μια πόρτα στην οποία μπαίνεις, βγαίνεις κάπου αλλού, θα ξαναβγείς στο ίδιο σημείο, γίνεται ένας κύκλος όπου πολλά διαφορετικά στάδια εναλλάσσονται. Αυτή τη σειρά podcast τη δουλεύουμε μαζί με την Ηλάνη Παπαγγελή, η οποία είναι συνάδελφός μου στο Solomon, με την οποία δουλεύουμε γενικότερα πάρα πολύ και αυτή τη θεματική και άλλες που έχουν να κάνουν με το προσφυγικό. Προέκυψε και κάναμε πάλι κάποια θέματα, και ένα ήταν για τα πρακτικά της Μόριας, το οποίο είχε να κάνει καθαρά με το πώς ζούσαν οι ίδιοι τα παιδιά στη Μόρια, στο safe zone, δηλαδή στην ασφαλή ζώνη για τους ασυνόδευτους. Είχαμε και οι δύο την ανάγκη να δουλέψουμε παραπάνω πάνω σε αυτό, δηλαδή να δείξουμε ότι μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές αιτίες για τις οποίες ένα παιδί φτάνει στην Ευρώπη μόνο του. Μπορεί να έχει διαφορετικούς σκοπούς, μπορεί να κουβαλάει άλλη ιστορία από πίσω του, μπορεί να ξεκίνησε μόνο του, μπορεί να ξεκίνησε με τον πατέρα του και ο πατέρας του να πέθανε στον δρόμο, μπορεί να ξεκίνησε με την οικογένεια και ξαφνικά να αποχωρίστηκε, μπορεί να έχει έρθει εδώ για να σπουδάσει, μπορεί να έχει έρθει εδώ για να δουλέψει. Είναι πολύ σύνθετες οι ιστορίες. Εμείς κρίναμε ότι μεταδίδονται με έναν τρόπο που είναι τελείως, δεν ξέρω πώς να πω, μονολυθικός. Δεν θα έλεγα ότι είναι τόσο για τους ανθρώπους που δεν τους θέλουν και που έχουν όλες αυτές τις απόψεις ότι δεν χωράνε άλλοι κτλ. Αλλά και για τον κόσμο που νομίζει ότι είναι θετικά διακείμενος, να προσφερθεί μια καλύτερη εικόνα, μια πιο συμπεριληπτική και πληρέστερη εικόνα ως προς το ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι, ποιες είναι οι ιστορίες τους, πώς φτάνουν εδώ αυτά τα παιδιά. Και επιλέξαμε το format του podcast επειδή, αν και ήταν κάτι καινούριο για εμάς, είχαμε την εικόνα ότι θα μπορέσουμε πολύ καλύτερα να πούμε τις ιστορίες τους. Δηλαδή στο πλαίσιο που υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί, όπως το άμα θα βάλεις το πρόσωπο του άλλου ή το όνομα του άλλου, το να αφηγηθούμε τις ιστορίες με τον ήχο, που είναι απλά η φωνή τους, ήταν πολύ βολικό. Ήταν και για τους ίδιους νομίζω, και για να τους φερθούμε εμείς και για να τους αντιμετωπίσουμε καλύτερα, και για να υπάρχει και κάποια ασφάλεια. Και νομίζω επίσης ότι έχει και μια μεγαλύτερη δύναμη το να πεις ιστορίες και να τις ακούς από τους ίδιους, από το να γράψω εγώ κάτι στο χαρτί. Για εμάς το μεγαλύτερο ζήτημα ήταν το πώς θα προστατέψουμε αυτά τα παιδιά που μας μιλούσαν και μας εμπιστεύονταν τις ιστορίες τους. Ήταν
σε μεγάλο βαθμό ό,τι κάναμε ήταν σε συμφωνία μαζί τους. Δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να βάλουμε το όνομα κάποιου χωρίς ο ίδιος να το θέλει. Έχουμε χρησιμοποιήσει ψευδόνυμα στο podcast. Τους αφήσαμε να διαλέξουν οι ίδιοι αυτά που προτιμούσαν. Ήταν πολύ μεγάλο θέμα για μας το να προστατευτούν και οι άνθρωποι που μας εμπιστεύονται να μην έχουν οποιοδήποτε πρόβλημα μπορεί να προκύψει, επειδή και οι ίδιοι έπαιρναν κάποιο ρίσκο με το να μας μιλήσουν. Η δική μας σκέψη είναι να συνεχίσουμε να κάνουμε και άλλα επεισόδια. Στο Solomon, στην ιστοσελίδα, να φτιάξουμε ένα ξεχωριστό page στο οποίο να υπάρχουν και τα επεισόδια και συνεντεύξεις που έχουν γίνει με διάφορες πηγές στο πλαίσιο της έρευνας. Αυτές κάποιες και σε ηχητική μορφή που έχουν γίνει με καλή ποιότητα, κάποιες και γραπτά, ελληνικά, αγγλικά, και κάποια ρεπορτάζ που προκύπτουν πάνω σε αυτό από το υλικό της έρευνας. Δηλαδή έχουμε τώρα ένα θέμα που δουλεύουμε το οποίο έχει να κάνει με τα pushback των ασυνόδευτων ανηλίκων, που νομίζω και αυτό έχει ενδιαφέρον. Και όχι μόνο τα pushback και τις απαγωγές ασυνόδευτων ανηλίκων, οι οποίοι μπορεί να είναι σε κάποια πόλη της Ελλάδας και να σταματήσει ένα βανάκι και να τους μαζέψει και την επόμενη μέρα να είναι στην Τουρκία. Έχουμε κάποιες τέτοιες περιπτώσεις που έχουν προκύψει από την έρευνα του podcast. Η σκέψη μας είναι να παρουσιάζονται συνολικά, δηλαδή να υπάρχουν και τα επεισόδια, να υπάρχουν μικρότερες συνεντεύξεις, να υπάρχουν ρεπορτάζ που έχουν προκύψει από αυτό, να υπάρχουν ίσως συνεντεύξεις και με ειδικούς που εξηγούν κάποια πράγματα. Υπάρχουν οι έρευνες του Reuters, στις οποίες βλέπουμε ότι πέρα από το ζήτημα που ξέρουμε όλοι, ότι γενικά δεν εμπιστεύονται τα μέσα, τους σκοπούς τους, το γιατί δημοσιογραφούν, νομίζουν ότι όλοι είμαστε, έχουμε κάποιο πονηρό σκοπό και τα παίρνουμε από 5 κατευθύνσεις. Νομίζω ότι η δημοσιογραφία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχει το οξύμορο ότι υπάρχουν πολύ καλοί δημοσιογράφοι. Δηλαδή υπάρχουν συνάδελφοι σε όλα τα format που κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Και την ίδια στιγμή υπάρχει πάρα πολύ fast food δημοσιογραφίας, πάρα πολύ κλέψιμο από μέσα που δεν ξέρω, κλέβουν το ένα τη δουλειά του άλλου. Και φυσικά αυτό το χάσμα που έχει να κάνει με την κοινωνία και τους δημοσιογράφους, ότι όταν εγώ πω σε κάποιον ότι είμαι δημοσιογράφος δεν θα πει δεν ξέρω τι ωραία ή οκ, αλλά σίγουρα θα με ρωτήσει κάτι περίεργο και σίγουρα θα έχει κάποια περίεργη σκέψη στο μυαλό του, το οποίο νομίζω ότι είναι πολύ προβληματικό. Και ακόμα πιο προβληματικό είναι ότι τα μεγάλα μέσα, αυτό που λέμε τα κυρίαρχα μέσα, δεν κάνουν και κάτι ή δεν φαίνεται να τους απασχολεί να το γεφυρώσουν αυτό το χάσμα. Ήμουνα τώρα στη Θεσσαλονίκη και στον άνθρωπο στο πάρκινγκ που αφήσαμε το αυτοκίνητο, όταν είπαμε ότι είμαστε δημοσιογράφοι, μας κοίταξε καλά-καλά, μας ρώτησε αν έχουμε σχέση με κάποιους τηλεοπτικούς δημοσιογράφους, που προφανώς ξέρει, και μας χαιρέτησε με την ευχή «Κοιτάξτε να μην γίνεται έτσι». Νομίζω αυτή είναι η μεγαλύτερη δυσκολία για τους νέους συναδέλφους. Σε εμάς, νομίζω ότι κάτι που είναι μια πρόκληση και που πάντα παλεύουμε να κάνουμε είναι να είμαστε δίκαιοι όσο γίνεται όταν γράφουμε κάτι. Δηλαδή, όταν γράφεις ένα ρεπορτάζ και ξέρεις ότι η τάδε πλευρά δεν ξέρω, παρανομεί ή κάνει κάτι που δεν θα έπρεπε ή με κάποιο τρόπο βλάπτει, είναι πολύ εύκολο να πέσεις στην παγίδα και να ξεφύγεις, θέλοντας να το καλύψεις όλο αυτό. Οι δημοσιογράφοι, οι δημοσιογραφικοί οργανισμοί, τα μέσα, νομίζω ότι αυτοί έχουν το μερίδιο της ευθύνης. Μπορούν να γίνουν κινήσεις θεσμικές ή δεν ξέρω, από την κοινωνία των πολιτών, αλλά νομίζω ότι το κύριο μέρος της ευθύνης είναι στους δημοσιογράφους να δείξουν να δείξουν τη δουλειά που κάνουν όταν γίνεται πολύ καλή δουλειά, να δείξουν ότι είναι κοινωνικά χρήσιμοι και να γεφυρωθεί όλο αυτό το χάσμα που υπάρχει με την κοινωνία. Είναι δική τους ευθύνη, νομίζω.